Ναι, είναι άπειρη η έμπνευση στα στενά. Είναι άπειρη η έμπνευση στα στενά. Κάθε στενό έχει χαραγμένη τη δικιά της ιστορία. Βαμμένη, φρεσκοβαμμένη, έξω στην πλατεία να ζητάει αλήθεια και έρωτα. Πίσω από τα μοτέλ, τα κοντέρνα και είναι κόντρες υποψηφοί. Μάγκες και νύχτο βαρώνει και μπράβοι μες στη φάση σαν να σαρώνει το κομμάτι και να ανεβαίνουν συγκεκριμένα άτομα και ποσοστά. Σαν να αναμένουν αναπήροι, να χάνουν ευκαιρία στη ζωή τους, να δουνε κατάματα. Αφού φεύγουν απ' τη μόδα, παίρνουνε πουλο κι είναι μετά η φάση κόρωνε γραμματά. Τώρα πως θα ξεχάσει τι είπα και τι έκανα. Κάπου μπλέχτηκα και κάπου έμπλεξα με διαφορετικές στολές. Τους φτιάχνω να είναι ντυμένοι και να κάθονται σε διαφορετικές καταστάσεις. Άμα βολευτείς, μα μην γίνεις μασκάρας, να κάτσεις και να αλλάξεις, να το εκτιμήσεις. Είναι δουλειά πολύπλοκη που θα μπορέσεις να αντιμιλήσεις, να μιλήσεις, να φύγεις κάπου μακριά, να παρατήσεις, να λίγο ψυχής, να φύγεις σαν φυγάς. Και έχω κι εγώ ιστορίες που δεν καθόμουν τώρα, ναι. Απολαμβάνω τα φλάς σαν φιλική αγκαλιά, σαν χτύπημα στον νόμο. Έχω ερωτικά λόγια πολλά και στο κρεβάτι και με κάθε ένα το στόχο. Κατευθυνόμενες βολές στην πραγματικό ρομαντισμό που διεκπεραιώνουν πίσω από οθόνες. Τέτοιες πόνες προωθούνε τέτοια άντρικα μοντέλα. Να πάνε να γαμηθούν, να πάνε να κάνουν πασαρέλα σε στενά με καφετέριες δεξιά και αριστερά. Και ανεβάζουν στο ίντερνετ τη φωτόγραφα και πως ντύθηκαν κι αν είναι μια χαρά. Εμείς καθόμαστε και όλα τα κλασικά συγκινούμαστε με τους παλιούς πάντοτε στη φάση. Ήταν παλιά τα τεστ, δεν ήταν ψηφιακά. Να απαντάω, να με σπαμάρω, να μην κάνω τέτοια λάθη συχνά. Ήταν τα τεστ με μία μιλιά, ήταν να άκουσες και ένιωσες το ίδιο πράγμα την ίδια στιγμή. Η συγκίνηση στα μάτια μας, η αδρεναλίνη, κάθε ένας, κάθε τι και κάθε τι το πράγμα που πουλούσανε. Σαν καστανή ζάχαρη στη φάση που προωθούσανε να γλυκαθούμε. Πολλά καλά θα γίνουνε και τίποτα από μας, και τίποτα από μας.